Γεια σας, guys! Το πιο fail intro, ναι, το ξέρω. Λοιπόν, hey yo guys, Nick JRK εδώ και σήμερα θα συνεχίσουμε τη σειρά μας στο Minecraft. Ναι, έχω όρεξη, ναι. Τέλος πάντων. Τελικά ναι, το τραβάω σήμερα το επεισόδιο. Όποιος δει τα προηγούμενα 2 επεισόδια. Σήμερα είναι το 3ο επεισόδιο σήμερα που ρε φίλε έχω κουραστεί. Έχω κουραστεί. Και θα ψάξω για σπηλιά, αυτή δεν είναι σπηλιά όμως. Θα ψάξω για σπηλιά και λογικά θα κάνουμε πολύ mine. Σήμερα θα είναι όλο το επεισόδιο mine τώρα. Όπως και το προηγούμενο μισό. Ναι, αφού βρούμε πρώτα όμως μια σπηλιά, την οποία δεν βλέπω. Και το spawn, εντάξει, δεν είναι ό,τι καλύτερο. Αλλά είναι καλό. Όπα, τι είναι αυτό εκεί, desert. Καλά, όχι. Ό,τι να είναι την desert. Που κολλάει desert ρε τώρα, που κολλάει. Καλά, ναι, άμα δεν βρω σπηλιά έχω πεθάνει 100%. Πιάνω και λίγες και στα PvP θα πεθαίνω. Πάει αυτός. Ρε εσύ μια σπηλιά θέλω τώρα εγώ. Να κάνω ένα καταφύγιο. Το μόνο που φοβάμαι λίγο τώρα, γιατί δεν είμαι χωρίς άρμα και δεν έχω τίποτα πάνω μου. Φοβάμαι το σκέλετον. Όπα, τι κάνω, πάτα αλλιώς. Βάλω εδώ ένα. Εδώ. Και κατεβαίνουμε κάτω, μην είναι κόβια σπηλιά, γιατί πρέπει να... Όπα, πάει πολύ κάτω ρε. Είμαι diamonds. Λέω βλακίες. Σαν το φίλο μου κάνω. Λοιπόν, δείτε εδώ. Τσακ, τσακ. Κατεβαίνουμε. Τσακ, όπα. Έχουμε παρέα. Φύγετε ρε από εδώ. Φύγετε, εγώ σας ενοχλώ. Καθυστερημένο. Όπα ρε, τι είναι αυτό ρε, zombie spawner έχει εδώ πέρα. Μακάρι δηλαδή. Ναι, έχει spawner. Ωραία φίλε XP. Έχει spawner εδώ. 100%. Τι γίνεται ρε φίλε. Χαμός γίνεται. Κατεβαίνω λέτε. Ναι ρε, κατεβώ. Εν μεταξύ... Όπα. Ξεκόλα. Θα πεθάνω. Πέθανα. Μου το Πώς κάνω έτσι. Δεν θυμάμαι καν σε ποια σπηλιά ήμουνα. Όπα, σκέλετον. Όπα. Φοβάμαι τα σκέλετονς. Είναι κλανιάρης. Κλασσομεντές. Έλα ρε φίλε, αλήθεια. Έλα ρε φίλε, χάθηκα. Φοβάμαι. Έχει πολλά τερατάκια εδώ. Ωραία φίλε, πας το πειράει. Έχει και iron εδώ που δεν το είδα πριν. Είστε και νούμ στο parkour ρε. Γιατί να είστε τόσο νούμ τα ζώδια μου. Λοιπόν. Θα πεθάνω, το ξέρω. Φύγε. Φύγετε, θα πεθάνω σίγουρα, θα πεθάνω. Πέθανα φίλε, πέθανα.
Πέθανα. Πέθανα. Δεν πέθανα. Δεν πέθανα. Έζησα. Έζησα. Ναι. Ρε φίλε, έχει ζόμπι. Αλήθεια τώρα, έχει πίσω τέτοιο. Φλακία είναι. Εδώ δεν πάω, βαριέμαι. Ωρε φίλε, τι ήταν αυτό. Τι να οργανωθούμε. Επίσης χρειάζομαι... Πανοπλία, κάνουμε πανοπλία. Τι είναι. Φθόνους ένα. Χαζόμα. Καλό είναι, αλλά είναι leather. Είναι leather όμως, τι να το κάνω εγώ το leather. Εν τω μεταξύ η leather πανοπλία είναι τις πιο σπάνιες να βρεις. Τις πιο σπάνιες πανοπλίες που μπορείς να βρεις είναι. Εν τω μεταξύ δεν έχω όλα τα πράγματά μου. Δεν έχω όλα τα πράγματά μου. Δεν είναι καλό αυτό. Ωραία φίλε, τίποτα δεν έχω. Τι δεν έχω τα πράγματά μου, τίποτα. Τα tools μου δεν ξέρω, έχουν εξαφανιστεί. Λοιπόν, πάμε. Go. Go, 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 go. Να το εδώ είναι. Εδώ είναι. Καλά, έχω βάλει εκεί 100.000 torches. Ωραία φίλε, να το πικάξει. Καλά, φέρε το πικάξει. Στο μου. Give me to me, όμορφο. Το γουντάκι μου. Ωραία φίλε, φέρε. Λοιπόν. Λοιπόν, άμα δεν έχει zombie spawner εδώ. Άρεσε. Καλά, έχει zombie spawner. Καλά, θα πεθάνω. Θα πεθάνω. Φεύγω. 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 Δείτε εδώ, PvP. Θα πεθάνω. Ναι, καλά, έχω φύγει. Έχω πάει στο... ακόμα παραπέρα. Λέω βλακίες. Όχι, μη, θα πεθάνω. Ας πεθάνω, δεν γουστάρω να πεθάνω. Τι θα κάνετε τώρα. Καλά, μπαίνουν μέσα από blocks. Είναι τρελά τα zombies. Είναι τρελά. Να δω πώς θα πάω τώρα και πάω να σπάσω το zombie spawner. Βασικά δεν θα το σπάσω, θα το αφήσω. Για XP. Και να πάω καμιά φορά. Ναι, γιατί όχι. Ναι, γιατί να μην πάω. Καλή ιδέα. Δεν ξέρω να φτιάχνω spawner. Ευτυχώς που έφτιαξα. Φύγε ρε σε. Τι πρόβλημα έχεις. Καθυστερημένος είσαι. Καλά, τα ζόμπι καθυστερημένα είναι τους ή άλλους. Αφού έρχονται εδώ πέρα σε μένα για να πεθάνουν. Ναι, τέλος πάντων. Πάμε. Πάμε! Όλε! Πάμε. Τους έβαλα φώτα. Έβαλα φώτα. Καλά. Καλά. Στρατιά από ζόμπις. Καλά, έχω εξαφανιστεί. Έχω φύγει. Έχω πάει στο παντού και πουθενά. Και βάζουμε εδώ πέρα ένα crafting table. Και η τακτική μας. Τι ωραία, τι καλά να σκοτώνει ζόμπι. Ωραία φίλε, πόσο XP έχω φτάσει. Καλά. Το διέλυσα στα XP. Πάμε! Πίσω πονάρουν κι άλλα. Πάμε να φωτίσουμε την περιοχή. Πάμε ρε, πάμε. Καλά. Πόσα βγήκαν. Μια στρατιά από ζόμπις. Καλά, έχω φύγει. Έχω πάει στο ποντί. Δεν έχω μπλοκ. Την έχω βάψει. Την έχω βαμμένη. Εντάξει, είμαι τυχερός. Ωραία φίλε. Δεν το πιστεύω ότι βρήκαμε ζόμπις. Εντάξει, τελικά το spawn μας είναι πολύ τυχερό. Και ήταν αρκετά ψηλά. Εντάξει, δεν είναι αρκετά ψηλά γιατί μόλις κατεβήκαμε πριν 100 πράγματα. Τι είπα, 100 πράγματα. Καλά, τι να είναι.
Πάμε να φωτίσουμε τα zombies. Μακάρι να έχει τίποτα καλά στα τσέστα. Εντάξει, δεν πούμε νερό άλλα τώρα. Έχει ψωμί. Golden Apple, ναι, δεν το είχα δει. Ωραία, εντάξει αυτό, βλακίες. Ουσιαστικά βλακίες είχε. Ναι. Α, έχει σάντλ. Καλό όμως. Ωραία φίλε. Μπορούμε να φτιάχνουμε και μπο. Εντάξει, δεν ήταν και ό,τι χειρότερο, μπορώ να πω. Εντάξει, καλά ήταν. Zombie spawner. Πάμε για μάιντερ. Το αφήσω έτσι, να έρθουμε καμιά φορά έτσι. Για την πλάκα να πάμε να σκοτώσουμε zombies. Έτσι. Πολύ έξυπνο, έτσι, ναι. Το μόνο κακό είναι ότι δεν ξέρω πώς να φτιάχνω spawners. Τέλος πάντων. Έχει πολύ iron εδώ. Το χρειαστούμε. Θα κάνουμε beacon. Δεν έχω σκοτώσει ποτέ wither στη ζωή μου. Κοροϊδέψτε μας όσο θέλετε. Μεταξύ αυτό το βίντεο δεν έχουμε κάνει τίποτα απολύτως. Τίποτα όμως. Μόνο τώρα και σε 5 λεπτά κλείνω. Γιατί δεν με αφήνει το YouTube να κάνω πάνω από 15 λεπτά. Πρέπει να πληρώσω. Είναι πολύ σπαστικό αυτό. Δεν σας κάνω να ευχαριστηθείτε ρε. Δεν σας κάνω. Συγγνώμη παιδιά. Θυχτήκατε τώρα. Σας πρόσβαλα αλλά τι να κάνω, είμαι ένας νουμπάδ YouTuber που έχει το κανάλι 3 μέρες. Και έχει 10 subscribers. Τι κάνω. Ωραία, πάμε κάτω τώρα. Let's go down, down, down. Let's go down, down, down. Έχει πολύ iron εδώ, γιατί πρέπει να πάμε down, down, down. Let's go. Oh. Αυτό πάει πολύ χαμηλά ρε. Λες να έχει κανένα diamond. Να μου πεις ακόμα δεν έχουμε pickaxe από iron. Πώς θα το πάρουμε τα diamonds. Αλλά έχουμε πολύ iron, οπότε άμα βρούμε diamonds. Από το τρίτο επεισόδιο diamonds ρε φίλε. Μα τι λέει ρε φίλε. Τελικά το πιο τυχερό spawn θα είναι. Το προβλέπω. Προβλέπω το μέλλον. Σκούβα, τριλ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 ilιλιλιλιλilιλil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 
Ρε φίλε, ρε φίλε, ρε. Εδώ θα γίνει χαμός. Εδώ θα γίνει χαμός. Ήδη δεν έχω τεστ. Ούτε την έβαψα. Τι κάνουμε τώρα. Έχουμε πολύ πράγμα. Τι κάνουμε τώρα, αλήθεια, τι κάνουμε. Απλά, ξέρετε, τι θα κάνουμε. Δεν ξέρω ούτε εγώ τι θα κάνουμε. Τι βάψαμε. Να πάμε να δούμε λίγο την περιοχή, πώς είναι. Εδώ, τορτσάκια. Πώς λένε στο επίθετο, με λένε τορτσάκι. Τορτσάκι. Με λένε άκι, με λένε τορτσιάκι. Φίλε, και μέσα έχει diamonds. Το προβλέπω το μέλλον. Εντάξει, εδώ θα κλείσουμε το βίντεο τώρα. Κατασκηνώνουμε εδώ. Ωραία. Αυτά για αυτό το βίντεο. Δεν έχουμε κάτι άλλο. Θα τα αφήσω εδώ τα αέρα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτά για αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Θα ξέρετε, ένα comment. Και μέχρι την επόμενη φορά. Τα λέμε!